Η ιστορία της οικογένειας Ρωμανόφ είναι γεμάτη μυστήριο, δράμα και ανατροπές. Μια οικογένεια που κυβέρνησε τη Ρωσία για περισσότερους από 300 χρόνια. Κατέληξε σε μια τραγική μοίρα που ενέπλεξε όχι μόνο τους ίδιους τους Ρωμανόφ, αλλά και ολόκληρη τη χώρα. Η κατάρα που φαίνεται να βαραίνει την οικογένεια αυτή είναι ένα θέμα που έχει απασχολήσει ιστορικούς και μύστες για πολλές γενιές. Ωστόσο, το 1979, η KGB, η μυστική υπηρεσία της Σοβιετικής Ένωσης, προχώρησε σε μια κίνηση που θα μπορούσε να θεωρηθεί ως η κορύφωση αυτής της κατάρας, την μυστική εκταφή του τάφου του Τσάρεβιτς Αλεξέη. Η οικογένεια Ρωμανόφ, γνωστή για την πλούσια ιστορία της, ήρθε αντιμέτωπη με μια τρομακτική κατάληξη το 1918, όταν οι επαναστάτες Μπολσεβίκοι εκτέλεσαν τον τελευταίο τσάρο, Νικόλαο Β, και την οικογένειά του. Οι μύθοι και οι θρύλοι που περιβάλλουν την τύχη των λειψάνων τους έχουν δημιουργήσει ένα κλίμα μυστικισμού γύρω από την οικογένεια. Πολλοί πίστευαν ότι οι ψυχές τους ήταν καταδικασμένες να περιπλανώνται, αναζητώντας δικαίωση και ειρήνη. Αλλά γιατί η KGB, σε μια εποχή που η αλήθεια φαινόταν να είναι επικίνδυνη, αποφάσισε να ανοίξει τον τάφο του Αλεξέη? Η απάντηση σε αυτό το ερώτημα είναι περίπλοκη και γεμάτη σκιές. Η KGB, που είχε την ευθύνη για πολλές μυστικές επιχειρήσεις, φαινόταν να έχει μια ιδιαίτερη αιμονή με την οικογένεια Ρωμανόφ. Οι φήμες που κυκλοφορούσαν ότι ο Αλεξέη, ο Τσάρεβιτς, είχε επιβιώσει από τη σφαγή, προσέφεραν μια αφορμή για να εξερευνήσουν τα λείψανα. Η οικογένεια Ρωμανόφ είχε συνδεθεί με μυστικιστικές πρακτικές και την αναζήτηση της αθανασίας, και η KGB φαινόταν να ενδιαφέρεται για το τι θα μπορούσε να αποκαλύψει η εκταφή. Η εκταφή του τάφου του Αλεξέη δεν ήταν απλώς μια επιστημονική αναζήτηση. Ήταν επίσης μια επιχείρηση που συνδύαζε την ιστορία με τον μυστικισμό. Οι πράκτορες της KGB επιστράτευσαν ειδικούς, ερευνητές και μυστικιστές για να κατανοήσουν τις πνευματικές διαστάσεις που περιβάλλονταν την οικογένεια. Οι αναφορές για τις υπερφυσικές ικανότητες του Ρασπούτιν, του μυστικιστή που είχε επηρεάσει την οικογένεια, προσέφεραν ακόμη μεγαλύτερη διάσταση στην επιχείρηση αυτή. Η διαδικασία εκταφής ήταν κρυφή και καλά οργανωμένη. Οι άνθρωποι που συμμετείχαν σε αυτήν είχαν υπογράψει συμβόλαια σιωπής και οι λεπτομέρειες της επιχείρησης παρέμειναν κρυφές για πολλά χρόνια. Η KGB ήλπιζε ότι η ανάλυση των λειψάνων θα μπορούσε να αποκαλύψει στοιχεία για την ιστορία της οικογένειας, αλλά και για την ίδια την ψυχή του Τσάρεβιτς. Οι επιστήμονες ανάλυσαν τα οστά, προσπαθώντας να βρουν απαντήσεις σε ερωτήματα που παρέμεναν αναπάντητα για δεκαετίες. «Αυτό είναι πιο από μια απλή εκταφή», ψιθύρισε ο Βίκτορ, ένας από τους επιστήμονες της ομάδας, καθώς κοίταζε τα λείψανα. «Είναι μια αναζήτηση για την αλήθεια που μπορεί να είναι καταδικασμένη να παραμείνει κρυφή». Ο Μιχαήλ, ο επικεφαλής της KGB, το κοίταξε με μια ανησυχία στα μάτια του. «Αν είναι έτσι, τότε πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Οι δυνάμεις που αγνοούμε μπορεί να μας οδηγήσουν σε αδιέξοδα». Ωστόσο, οι εξελίξεις αυτές δεν ήταν χωρίς αντιφάσεις. Οι φήμες ότι η οικογένεια Ρωμανόφ είχε καταραστεί κυκλοφορούσαν παντού. Ορισμένοι πίστευαν ότι οι ψυχές των Ρωμανόφ αναζητούσαν εκδίκηση και ότι η KGB, προσπαθώντας να αποκαλύψει την αλήθεια, θα μπορούσε να προκαλέσει ακόμη μεγαλύτερη αναστάτωση. Η θλίψη και ο πόνος που βίωσαν οι τελευταίοι τσάροι της Ρωσίας φάνηκαν να απλώνονται σε κάθε βήμα της επιχείρησης. «Μήπως είναι καλύτερα να τα αφήσουμε όλα αυτά στο παρελθόν?» ρώτησε η Ναταλία,
μια νεαρή ερευνήτρια που είχε μόλις ενταχθεί στην ομάδα. Αυτό που συνέβη, συνέβη. Δεν μπορούμε να αλλάξουμε την ιστορία. Ωστόσο, αντέτεινε ο Βίκτορ, η ιστορία είναι γεμάτη μυστικά και ψέματα. Η αλήθεια μπορεί να είναι πιο τρομακτική από την ίδια την κατάρα. Τα αποτελέσματα της εκταφής ήταν ανησυχητικά. Οι ερευνητές βρήκαν ενδείξεις ότι οι λείψανοι είχαν υποστεί βανδαλισμούς και οι θρύλοι γύρω από την κατάρα φάνηκαν να επαληθεύονται. Ο Αλεξέη, που είχε υποφέρει από αιμοφιλία, είχε αποκτήσει μία μυστηριώδη διάσταση, καθώς οι ιστορίες για τον θάνατό του παρέμεναν ασαφείς. Πολλοί πίστευαν ότι η ΚΑΓΚΕΜΠΕ μέσα από αυτήν την επιχείρηση προσπαθούσε να ελέγξει τις δυνάμεις του κακού που φαίνονταν να περιβάλλουν την οικογένεια Ρωμανόφ. «Αυτό δεν είναι απλώς μια ανακάλυψη», δήλωσε ο Μιχαήλ καθώς εξέταζε τα ευρήματα. «Αυτό είναι ένα μήνυμα από το παρελθόν». Καθώς οι έρευνες προχωρούσαν, οι υπάλληλοι της ΚΑΓΚΕΜΠΕ άρχισαν να ανακαλύπτουν περισσότερα από ό,τι περίμεναν. Αναφορές για υπερφυσικά φαινόμενα και παράξενα συμβάντα άρχισαν να πληθαίνουν και οι ερευνητές βρέθηκαν μπροστά σε φαινόμενα που δεν μπορούσαν να εξηγήσουν. Κάποιοι άρχισαν να πιστεύουν ότι η εκταφή είχε ξυπνήσει δυνάμεις που έπρεπε να παραμείνουν θαμμένες. «Έχω ακούσει ότι οι ψυχές τους είναι θυμωμένες», είπε ένας από τους φρουρούς με μία φωνή που έτρεμε ελαφρώς. «Μερικοί λένε ότι άκουσαν κλάματα τη νύχτα». «Αυτές είναι μόνο φήμες», αντέτεινε ο Μιχαήλ, αλλά η αμφιβολία φαινόταν να διαγράφεται στο πρόσωπό του. Η ΚΑΓΚΕΜΠΕ, που είχε αναλάβει να ελέγξει την κατάσταση, βρέθηκε σε δίλημμα. Η επιχείρηση αυτή φαινόταν να έχει γίνει μία αναζήτηση όχι μόνο για την αλήθεια, αλλά και για την επιβίωση. Οι δυνάμεις που είχαν ξυπνήσει φαινόταν να μην περιορίζονται μόνο στους μύθους, αλλά να έχουν συγκεκριμένες επιδράσεις στην πραγματικότητα. Ο χρόνος περνούσε και οι μυστικές υπηρεσίες αντιμετώπιζαν νέες προκλήσεις. «Πρέπει να σταματήσουμε την έρευνα», είπε ο Βίκτορ με ανησυχία στην φωνή του. «Αυτό δεν είναι απλώς ιστορία, είναι κάτι πιο σκοτεινό». «Αλλά η αλήθεια», ρώτησε η Ναταλία, «δεν μπορούμε να την αφήσουμε να παραμείνει θαμμένη». Η εκταφή του Αλεξέη είχε γίνει ένα μυστήριο που συνδύαζε την επιστήμη με τον μυστικισμό. Οι αναλύσεις των λειψάνων έφεραν στο φως στοιχεία που παρέμειναν κρυφά για δεκαετίες. Η ιστορία της οικογένειας Ρωμανόφ, με τις τραγικές της στροφές, άρχισε να αποκαλύπτει τα μυστικά της, αλλά και τις σκοτεινές πλευρές της. Η ΚΑΓΚΕΜΠΕ, που είχε αναλάβει την αποστολή, φαινόταν ότι εισερχόταν σε έναν κόσμο που δεν μπορούσε να ελέγξει. «Πρέπει να κατανοήσουμε τις συνέπειες», είπε ο Μιχαήλ. «Αν οι ψυχές τους είναι πράγματι θυμωμένες, τότε μπορεί να έχουμε ανοίξει μια πόρτα που δεν θα μπορέσουμε να κλείσουμε». Η κατάρα της οικογένειας Ρωμανόφ συνεχίζει να αιωρείται και οι σκιές του παρελθόντος παραμένουν ζωντανές. Το μυστήριο της εκταφής του Τσάρεβιτς Αλεξέη είναι ένα από τα πολλά κομμάτια ενός παζλ που συνδυάζει την ιστορία με το μυστικισμό. Η ΚΑΓΚΕΜΠΕ, ως η μυστική υπηρεσία της Σοβιετικής Ένωσης, είχε αναμειχθεί σε μία αναζήτηση που ξεπερνούσε τα ανθρώπινα όρια. Οι μύθοι, οι θρύλοι και οι μυστικές επιχειρήσεις συνδυάζονται για να δημιουργήσουν μια ιστορία που θα μας κρατήσει σε αγωνία για πάντα. Η αναζήτηση της αλήθειας για την οικογένεια Ρωμανόφ δεν έχει τελειώσει και οι σκιές τους συνεχίζουν να παρακολουθούν τη Ρωσία και τον κόσμο. Τι κρύβονται πίσω από τις εκταφές, τους μύθους και τις αναζητήσεις? Ποιες αλήθειες παραμένουν θαμμένες? Η κατάρα της οικογένειας Ρωμανόφ είναι μια ιστορία που συνεχίζει να μας προκαλεί
και η Καγκεμπέ δεν ήταν παρά ένα κομμάτι του παζλ που θα μας κρατήσει σε αγωνία για καιρό. Θα καταφέρουμε ποτέ να ανακαλύψουμε την πλήρη αλήθεια? Αυτό είναι ένα ερώτημα που παραμένει αναπάντητο, καθώς οι σκιές του παρελθόντος συνεχίζουν να μας στοιχιώνουν.